Η Μενδώνη έδωσε στην διαβούλευση το νόμο σχέδιο που αφορά τη μετατροπή των 5 μεγάλων μουσείων σε νομικά πρόσωπα του Μουσείου Δικαίου. Όλοι μας και ο Σύλλογος διαχρονικά είμαστε αντίθετοι σε αυτή τη μετατροπή, σε αυτή την αλλαγή, η οποία θα φέρει τεράστια προβλήματα στην αρχαιολογική δομή, αλλά και στους ίδιους εργαζόμενους και κυρίως στην κοινωνία. Ο Σύλλογος από την πρώτη στιγμή σταθήκαμε απέναντι. Ήδη έχουμε κάνει κάποιες επαφές με κόμματα και βουλευτές. Να σας θυμίσω το εξής. Βρεθήκαμε και πριν από περίπου ένα χρόνο στο Βυζαντινό Μουσείο στην ίδια κινητοποίηση με το ίδιο αντικείμενο. Απλά τώρα προχωράει στην πράξη. Μετά από την κινητοποίηση εκείνη, είχαμε καταθέσει σαν λαϊκή συσπήρωση ψήφισμα στο Δημοτικό Συμβούλιο ενάντια στον νόμο, το οποίο όμως δυστυχώς δεν πέρασε από την πλειοψηφία. Συζητώντας με κάποια συνάδελφό σας εδώ, της είπα ότι βέβαια στη δικιά σας δικαιοδοσία είναι, θα έχει αξία να πιεστούν πιο κεντρικός αλλά και η περιφερειακή δήμη της Θεσσαλονίκης, γιατί τα μουσεία τους αποτελούν έναν πλούτο τεράστιο, τον οποίο επειδή ακριβώς είναι τεράστιο, θέλουν κυβερνήσεις κτλ. Αλλά και οι ιδιώτες να τον εκμεταλλευτούν. Το πέρασμα ουσιαστικά στην ιδιωτική πρωτοβουλία των μουσείων αφορά καταρχήν βεβαίως τα εργασιακά δικαιώματα. Το γνωρίζετε και βεβαίως όλοι είναι αντίθετοι. Όχι όλοι, οι εργαζόμενοι όλοι είναι αντίθετοι, όπως και εμείς από πλευρά του ΚΚΕ. Δεν σταματάει όμως εδώ. Η επίθεση στον πολιτισμό, μέρος της συνολικότερης επίθεσης, είναι άγρια. Έχουμε την υποβάθμιση των καλλιτεχνικών σχολών. Έχουμε το έγκλημα που λέγαμε στη Βενιζέλου. Με το μετρό, το οποίο ακόμα το περιμένουμε και θα το πληρώσουμε πανάκριβα. Με τα αρχαία της Βενιζέλου. Έχουμε τις συζητήσεις με το Βρετανικό Μουσείο, δήθεν για την επιστροφή των βαρβάρων, που στην πραγματικότητα τι κάνουν, αναγνωρίζουν τον αρχαιολογικό πλούτο και εδώ ως εμπορικό προϊόν, το οποίο μπορεί να υπάρχει ιδιοκτησία, μπορεί να υπάρχει ενοικίαση, μπορεί να υπάρχει κέρδος από αυτό. Αυτό προσπαθούν να κάνουν και εδώ. Σημειώνω ιδιαίτερα ότι αυτό που είπε ο πρόεδρος στην αρχή που μίλησε, ότι το ΚΚΕ διαχρονικά ήταν ενάντια σε αυτή την πολιτική. Δεν είναι ζήτημα της προεκλογικής περίοδου που τρέχουμε τώρα. Διαχρονικά. Διότι διαχρονική ήταν και η πολιτική η οποία ήθελε να εμπορευματοποιήσει και νεωτικοποιήσει ακόμα και τον αρχαιολογικό πλούτο. Του τέστην για να μην σας κουράζω. Θα ξαναβάλουμε το θέμα στο Δημοτικό Συμβούλιο, αυτό ως για πρόσα μια υπόσχεση, αλλά περισσότερο για να πιέσουμε και με τη δικιά σας βοήθεια, θα ήταν σημαντικό, στο να τοποθετηθεί το Δημοτικό Συμβούλιο και να καταλάβει επιτέλους αυτό το οποίο ο κόσμος θεωρεί πλούτο του, λαϊκό πλούτο, αρχαιολογικό πλούτο κτλ., γιατί περνάει σε ιδιώτες. Και να το πληρώσουν. Με τις ερωτήσεις, με τα ψηφίσματα κτλ., σωστά είναι, αλλά δεν γίνεται μόνο έτσι να προχωρήσει. Χρειάζεται ο αγώνας. Ο αγώνας των ίδιων των εργαζόμενων που μπορεί να εκφραστεί και στο δημοτικό και στο πολιτικό επίπεδο. Με αυτές τις σκέψεις, καλό αγώνα. Το ξέρετε, δεν είναι ανάγκη να σας επιβεβαιώσουμε ότι θα βρισκόμαστε εδώ για τον αγώνα αυτό. Και περιμένουμε όταν τεθεί στο Δημοτικό Συμβούλιο την ειδική σας παρουσία. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Για τον λόγο που είμαστε αντίθετοι και ζητάμε τη στήριξή τους. Αυτό πιστεύω αυτό θα κάνουμε και με το Δήμο Θεσσαλονίκης και με τους περιφερειακούς δήμους, με την περιφέρεια, όπως κάναμε και πριν από ένα χρόνο περίπου, όταν ξαναείχε στην επιφάνεια ένα ανάλογο σχέδιο νόμου. Ταυτόχρονα, μετά τη διαβούλευση, το Σάββατο τελειώνει η δημόσια διαβούλευση. Από εκεί και πέρα θα προχωρήσουμε σε κινητοποίηση, απεργίες και οτιδήποτε χρειαστεί να κάνουμε προκειμένου να ενημερώσουμε την πόλη και τους φορείς και κυρίως να ανατρέψουμε στην πράξη το συγκεκριμένο νομοσχέδιο και αν μπορεί να μην ψηφιστεί κιόλας.